Αλλαγή διοίκηση στην ΕΛΔΙΚ. Νέος διοικητής ανέλαβε ο συνταγματάρχης Εμμανουήλ Χατζής. Παρέλαβε τη σκητάλη από τον αποχωρούντα ταξίαρχο Προκόπιο Μαυραγάνη. Έχοντας συναίσθηση της τιμής και της ευθύνης που πηγάζουν από την ανάληψη της διοικήσεως της Ελληνικής Δύναμης Κύπρου, δηλώνω ότι θα τηρήσω πιστά τους στρατιωτικούς κανονισμούς και τους νόμους και θα απαιτήσω την τήρησή τους από όλους, χωρίς καμία εξαίρεση. Η τελετή παράδοσης πραγματοποιήθηκε το πρωί παρουσία του Υπουργού Άμυνας, του Αρχηγού Εθνικής Φρουράς και του Υπαρχηγού του Γενικού Επιτελείου Στρατού της Ελλάδας. Είναι η μεγαλύτερη τιμή ίσως για έναν αξιωματικό να υπηρετεί στην ΕΛΔΙΚ με ένα τέτοιο ιστορικό υπόβαθρο, αλλά κυρίως με το αίμα να είναι ακόμα νοπό και οι λογαριασμοί ανοιχτοί. Εύχομαι στον κύριο Χατζή καλή επιτυχία στο έργο του και να τον αξιώσει ο Θεός να είναι επί των ημερών του οι ημέρες αυτές οι οποίες θα φέρουν στην πατρίδα μας, στην Κύπρο, την Ένωση. Κατά τη διάρκεια της τελετής αναπέμφθηκε δέηση, υποστολή και έπαρση λαβάρων και ψάλλει ο εθνικός ύμνος. Η τελετή ολοκληρώθηκε με παρέλαση τμήματων της Ελληνικής Δύναμης Κύπρου και δεξίωση.